Καλώς ήρθατε! Σε αυτό το tutorial θα παρακολουθήσετε το make-up που έχω ετοιμάσει για τη συμμετοχή μου στα NYX Face Awards Greece. Έχω ήδη σβήσει τα φρύδια μου. Έχω σκοπό να σας κάνω ένα ξεχωριστό βιντεάκι γι' αυτό. Ξεκινάω με τη βάση μου με ένα stick make-up σε ανοιχτή απόχρωση. Καλύπτω όλο μου το πρόσωπο γιατί θέλω αυτό το look, το πορσελάνινο. Συμπληρώνω με αυτό το stick που είναι σε λίγο πιο σκούρα απόχρωση και καλύπτω και τα φρύδια μου με την ίδια απόχρωση για μέγιστη κάλυψη. Με ταμποναριστές κινήσεις απλώνω σε όλο το πρόσωπο και πάλι ταμποναριστά στα φρύδια για να έχω τη μέγιστη κάλυψη και να μην φαίνονται σχεδόν καθόλου. Συνεχίζω πάλι με το stick στην ανοιχτή απόχρωση για κάτω από τα μάτια. Φωτίζω τις περιοχές που θέλω και το σετάρω με την πούδρα μου, πάλι με ταμποναριστές κινήσεις για να μην μετακινήσω καθόλου τη βάση που ήδη έχω κάνει από κάτω. Με το πινέλο μου βγάζω την περιττή ποσότητα της πούδρας και τώρα χρησιμοποιώ μία βάση για τα μάτια για να αποχρωματίσω τα βλέφαρά μου. Χρησιμοποιώ πάλι ένα stick σκιά σε λευκό χρώμα σε όλο μου το βλέφαρο και απλώνω καλά με ένα πινελάκι. Χρησιμοποιώ μια σκιά πάλι σε λευκό χρώμα. Έχοντας χρησιμοποιήσει από κάτω τη σκιά σε stick θα μου δώσει ακόμη περισσότερη απόδοση το χρώμα. Και τώρα με ένα καφέ μαλακό μολύβι θα κάνω το περίγραμμα κάτω από το κόκαλο. Με ένα πινελάκι στυλό θα σβήσω καλά τη γραμμή που έκανα γιατί δεν θέλω σκληρές γραμμές και το ίδιο θα κάνω και στο κάτω βλέφαρο. Σβήνω καλά και τώρα με μια καφέ σκιά ματ θα περάσω πάνω από το μολύβι για να το κάνω πιο έντονο και πάλι κατά τον ίδιο τρόπο σβήνω καλά για να μην έχω με ένα πιναλοσβησίματος να μην έχω σκληρές γραμμές. Κάνω πάλι τοποθέτηση της σκιάς για πιο έντονο αποτέλεσμα και πάλι σβήνω κατά τον ίδιο τρόπο. Το ίδιο κάνω ακριβώς και στο κάτω βλέφαρο. Με μία μαύρη σκιά πάλι θα τοποθετήσω κάτω από το κόκαλο για να κάνω αυτό το τρισδιάστατο, να υπάρχει μία διαβάθμιση στα χρώματα και να μου δώσει και βάθος και πάλι σβήνω. Ξανατοποθετώ τη μαύρη σκιά μέχρι να έχω το αποτέλεσμα που θέλω και το βάθος που θέλω. Τώρα θα χρησιμοποιήσω μία σκιά pigment η οποία είναι ιριδίζουσα μπλε καφέ και θα τη βάλω στον έσω κανθό να δώσω έτσι ένα ύφος λίγο πιο 20's. Το σβήνω προς τα πάνω προς το φρύδι μου και το κατεβάζω και λίγο από τα πλαϊνά της μύτης. Το ίδιο κάνω και στο κάτω βλέφαρο, χρησιμοποιώ πάλι από το ίδιο pigment και τραβάω και ελαφρώς προς τα έξω να δώσει και λίγο αυτό το θλιμμένο look και στην έξω γωνία του ματιού, την οποία και αυτή τη σβήνω προς τα έξω αλλά χωρίς να έχω σκληρές γραμμές, πολύ σβησμένες. Κατεβάζω και λίγο προς τη μύτη και ξαναχρησιμοποιώ πάλι στο κινητό βλέφαρο για να γίνει ακόμη πιο έντονη και να ξεχωρίσει από τις σκούρες σκιές, την οποία τραβάω και λίγο προς τα έξω για να ξεχωρίσει το πάνω βλέφαρο με το κάτω. Ανεβάζω πιο πολύ στο φρύδι, να κάνει ακόμα πιο δραματικό
Για τα κοψίματά μου θα χρησιμοποιήσω μία καφέ ψυχρή σκιά, πίσω στους κροτάφους, αρκετά έντονα. Και γύρω-γύρω από το πρόσωπο, για να το ζεστάνει ελαφρώς, γιατί έχω χρησιμοποιήσει και πολύ ανοιχτή απόχρωση για βάση, και στα πλάγια της μύτης, να τις μυλεύσω. Ξαναβάζω για να το κάνω όσο έντονο θέλω. Και με ένα μπέζ μολύβι θα κάνω το περίγραμμά μου για να ξέρω ακριβώς πού θα τοποθετήσω τα στρασάκια που έχω σκοπό να βάλω. Αυτά είναι τα στρασάκια μου. Κυρίως θα χρησιμοποιήσω λευκά στρασάκια και πέρλες. Με την άκρη του πινέλου βάζω την κόλλα μου και μετά τοποθετώ από πάνω τα στρασάκια. Χρησιμοποιώ κόλλα βλεφαρίδας. Θα χρησιμοποιήσω μία πούδρα λάμψης για να βάλω στα σημεία που θέλω, κυρίως ζυγωματικά, μύτη και κούτελο, δηλαδή ό,τι είναι μέσα από τα περιγράμματα με τα στρασάκια. Τώρα θα χρησιμοποιήσω μία καφέ σκιά για να βάψω τα σημεία που βρίσκονται έξω από τα στρασάκια. Με αυτόν τον τρόπο θα δώσω την ψευδαίσθηση, θέλω να δώσω την ψευδαίσθηση ότι ξεφλουδίζει κατά κάποιο τρόπο εκεί το δέρμα και βγαίνει αυτό της κούκλας. Θα σβήσω πάρα πολύ καλά με ένα πινέλο σβησίματος. Και με μία πάλι πιο σκούρα καφέ σκιά θα βάλω στις άκρες, εκεί που ενώνεται με τα στρασάκια, για να το κάνω πιο τρισδιάστατο. Πάλι με μία μαύρη σκιά θα βάψω γύρω-γύρω από τα στρασάκια για να δώσω ακόμα πιο βάθος. Και κατά τον ίδιο τρόπο θα κάνω και στα άλλα μου ανοίγματα. Πάλι με μία σκιά για κοψίματα. Να τα κάνω ακόμη πιο έντονα. Τώρα που έχουν μπει και τα στρασάκια μπορώ να δω καλύτερα πού χρειάζεται και πού όχι. Θα χρησιμοποιήσω και ένα λευκό μολύβι μέσα από το μάτι για να δώσει περισσότερο φως και να το ανοίξει. Θα χρησιμοποιήσω ένα ζευγάρι έντονες βλεφαρίδες στα κάτω βλέφαρα. Μακιγιάζ χωρίς βλεφαρίδες δεν υφίσταται. Και εξίσου και στο πάνω βλέφαρο. Να δώσει αυτό το βλέμμα το doll-like. Και αφού έχουν μπει οι βλεφαρίδες, βάζω τις τελευταίες πινελιές. Χρησιμοποιώ αυτό το pigment, το iridizon, κυρίως στον έσω κανθό και στην έξω γωνία, την οποία την τραβάω ακόμη περισσότερο προς τα έξω. Και τώρα αποχρωματίζω τα χείλη μου με το ίδιο make-up, το stick που είχα χρησιμοποιήσει και στην αρχή για να κάνω τη βάση μου.
Και με ένα κραγιόν που γίνεται ματ κάνω το περίγραμμα. Του δίνω έτσι αυτό το εφέ της κούκλας, το πιο κλειστά χειλάκια. Και με ένα καφέ μολύβι ματιών θα κάνω το περίγραμμά μου, γιατί θέλω να το κάνω λίγο πιο όμπρε. Και με το ίδιο pigment που έχω χρησιμοποιήσει και στα μάτια, θα το βάλω πάνω από το κραγιόν μου. Αυτό είναι το τελικό look. Ελπίζω να σας αρέσει. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Φιλάκια!